Σήμερα βρισκόμαστε πάλι σε μια όμορφη ρεματιά, όχι μακριά από την Αθήνα. Ήρθα εδώ πέρα για να βρω ένα λαχανικό υδροχαρές. Η κοινή του ονομασία είναι νεροσέλινο. Επιστημονική ονομασία Eloskiadium nodiflorum. Παλαιότερη επιστημονική ονομασία Apium nodiflorum. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Εδώ είμαστε λοιπόν, έχουμε μπροστά μας το νεροσέλινο. Όπως βλέπετε βρίσκομαι μέσα στη ρεματιά, είναι ένα υδροχαρές πολυετές φυτό, το συναντάμε σε ριάκια, ρεματιές, σε ελαιώδες θέσεις, εξού και ονομασία του γένους από τις ελληνικές λέξεις έλος και σκιάδιο. Το ύψος του μπορεί να φτάσει στα 80 εκατοστά, έχει έρποντες ή ανιώντες βλαστούς που ριζοβολούν στα γόνατα, βλέπετε εδώ πέρα. Τα φύλλα του έχουν μεμβρανώδη κολλεό, είναι σύνθετα, περιτόλεκτα, με οειδή, λογχοειδή φυλλάρια. Βλέπετε εδώ. Η μίσχη των φύλλων είναι και αυτή η κούφχη και γραμμωτή εξωτερικά. Εδώ μπορείτε να παρατηρήσετε τον κολλεό στη βάση των φύλλων, όπως επίσης και τις ραβδόσεις που διατρέχουν κατά μήκος του μίσχου των φύλλων. Και εδώ βλέπετε τον κούφιο μίσχο. Ανθίζει Ιούνιο με Σεπτέμβριο και τα λευκοπά του άνθη τα βλέπουμε σε σύνθετα σκιάδια με κόντοπο δίσκο στην αντίθετη πλευρά των φύλλων. Έχουν 3 έως 12 ακτίνες και επίσης δεν έχουν δράκτυλα στη βάση του κύριου σκιαδίου. Έχει χαρακτηριστική μυρωδιά, κάτι μεταξύ σέλινου και καρότου, πολύ ευχάριστη μυρωδιά. Είναι εδόδημο και συχνέται συχνά με ένα άλλο υδροχαρές φυτό, την Πέρουλα ερέκτα, που θεωρείται τοξικό, αν και δεν υπάρχουν αξιόπιστες αναφορές για την τοξικότητά του. Οι διαφορές της μπέρουλας με το νεροσέλινο είναι ακόλουθες. Έχει πιο έντονα οδοντωτά φυλλάρια. Ο ανθικός ποδίσκος είναι μακρύτερος σε σχέση με το νεροσέλινο, που είναι ως 1,5 εκατοστό. Έχει βράκτια και βρακτίδια στο σκιάδιο και πολλές φορές βλέπουμε ένα δακτύλιο χαμηλά στο μίσχο του φύλλου. Βλέπετε εδώ πέρα. Ένα άλλο φυτό με το οποίο συγχέεται καθώς φύγεται στα ίδια περιβάλλοντα και συχνά δίπλα-δίπλα την ίδια εποχή είναι το νεροκάρδαμο, που ανήκει σε άλλη οικογένεια αλλά είναι δόδυμο. Το συγκεκριμένο θα το δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ένα ακόμα είδος με παρόμοια φύλλα της ίδιας οικογένειας που φύγεται στα ίδια περιβάλλοντα και έχει τοξικές ιδιότητες είναι το Sium latifolium. Εδώ να πούμε ότι στα ίδια περιβάλλοντα φύγεται και ένα θανατηφόρο είδος της ίδιας οικογένειας, η Cicuta virosa. Στην πατρίδα μας περιορίζεται στην περιοχή της Ηπείρου, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, και τα φύλλα της είναι εντελώς διακριτά από τα φύλλα του νεροσέλινου. Όπως και να έχει, για τους παραπάνω λόγους, θεωρώ ότι το συγκεκριμένο είδος που εξετάζουμε, το νεροσέλινο, απευθύνεται περισσότερο σε πιο έμπειρους συλλογείς και δεν είναι τόσο για αρχάριους. Παρ' όλα αυτά, ας συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο μπορούμε να μάθουμε γι' αυτό. Τώρα, τα βρόσιμα νεαρά φύλλα και η τρυφερή βλαστή του νεροσέλινου συλλέγονται και καταναλώνονται παραδοσιακά ομά σε σαλάτες, βραστά ή ως καρύκευμα σε σούπες και άλλα πιάτα σε πολλές μεσογειακές χώρες όπως στην Ιταλία, όπου τα εναέρια μέρη χρησιμοποιούνται ομά με ελαιόλαδο, λεμόνι και ξύδι ή μαγειρεμένα, στην Ισπανία, στο Μαρόκο, όπου φτιάχνουν ένα ανοιξιάτικο πιάτο χωρίς κρέας, ονομάζεται μπέκουλα, στην Πορτογαλία, στην Κύπρο μας, στο νησί της Κορσικής, ενώ και στην νοτιοδυτική Αγγλία το χρησιμοποιούν σε μαγειρευτά με κρέας και σε πίτες. Η αλήθεια είναι ότι λόγω της ρύπανσης και της καταστροφής του οικοτόπου τους, η χρήση του ως τροφή έχει σχεδόν εξαφανιστεί. Λόγω της περιεκτικότητάς του σε οξαλικό οξύ, η κατανάλωσή του πρέπει να είναι μέτρια για άτομα επιρρεπή σε πέτρες στα νεφρά. Το φυτό έχει αντιτοξική δράση και μειώνει την παραγωγή αφλατοξινών από ασπέργυλους παρασίτικους. Εδώ μια σημαντική επισήμανση και προειδοποίηση, παρόλο που σε διάφορα σημεία της Μεσογείου το τρώνε ομό κατευθείαν, δεν θα πρότεινα σε καμία περίπτωση να κάνετε το ίδιο. Ο λόγος είναι ότι μπορεί επάνω τους να παρασιτούν διάφορα πρωτόζωα. Το χειρότερο από όλα αυτά τα πρωτόζωα είναι η Φασιόλα υπάτικα, ένα πρωτόζωο που παρασιτεί στο σηκώτη μας. Οπότε πολύ προσοχή, ειδικά αν γνωρίζουμε ότι ανάδει του ρέματος βόσκουνε κατσίκια, πρόβατα ή βοηδή. Το ίδιο ισχύει βέβαια και με άλλα υδροχαρή φυτά τα οποία βρίσκουμε στις ρεματιές μας, όπως για παράδειγμα το νεροκάρδαμο.
ο καλύτερος και πιο ενδεδειγμένος τρόπος για να τα καταναλώσουμε είναι να τα μαγειρέψουμε καλά, να τα βράσουμε και να τα φάμε. Όσο καλά και αν τα πλύνετε, άμα δεν τα μαγειρέψετε, άμα δεν τα βράσετε, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να μολυνθείτε. Οπότε δεν το ρισκάρουμε. Πηγαίνουμε με ασφάλεια. Γενικότερα, όποτε μαζεύουμε χορταρικά από ρεματιές, θα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και να παρατηρούμε το περιβάλλον. Δεν μαζεύουμε από περιοχές οι οποίες γνωρίζουμε ότι μπορεί να είναι μολυσμένες. Βλέπουμε το νερό, βλέπουμε αν αφρίζει, βλέπουμε αν υπάρχουν άλγοι, όπως το συγκεκριμένο εδώ πέρα. Το να υπάρχει μια μικρή ποσότητα δεν είναι κακό, βοηθάει κιόλας και στην τροφή των διάφορων άλλων οργανισμών. Αλλά όταν βλέπουμε ότι τα άλγη είναι παντού και ειδικά έχουν μπλε-πράσινο χρώμα, αυτό μας προειδοποιεί ότι πιθανότατα υπάρχει μόλυνση είτε από διάφορα λιπάσματα και ραντίσματα που έχουν πέσει στα χωράφια και έχουν καταλήξει μέσα στο ποτάμι, είτε από διαρροή, από λίματα, έτσι, οπότε μακριά. Κάτι ακόμα που θέλω να συμβουλεύσω είναι ότι ακόμα και ένα είδος να είναι δόδιμο και να είμαστε σίγουροι γι' αυτό, αν δεν το έχουμε ξαναφάει, δεν χρειάζεται να πέσουμε με τα μούτρα γιατί μπορεί να έχουμε κάποια αλλεργία σε αυτό, έτσι. Οπότε δοκιμάζουμε μικρές ποσότητες και βλέπουμε αν θα μας πειράξει ή όχι και αναλόγως μετά πράττουμε.